Ο κύριος Κουτσούμπας έχει το λόγο για 8 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, κατά τη χθεσινή μου τοποθέτηση εντόπισα τον προβληματισμό μου επί του νομοσχεδίου, ειδικότερα στο άρθρο 5 που αφορά τις διατάξεις για το επικουρικό κεφάλαιο. Η πρότασή μου χθες στον παριστάμενο Υπουργό Οικονομίας τον κύριο Σουρνάρα, βλέποντας ότι οι διατάξεις όπως έρχονται με το άρθρο, ότι μάλλον προχειρότητα θυμίζουν, ζήτησα την απόσυρσή του για την καλύτερη επεξεργασία. Και στη συνέχεια επικουρικά έκανα τις προτάσεις μου. Το γεγονός και μόνο ότι το Υπουργείο έδειξε την απαραίτητη ευαισθησία και προχώρησε σε αρκετές τροποποιήσεις δείχνει από τη μία πλευρά την ευαισθησία, ότι λειτουργεί η κοινοβουλευτική δημοκρατία, ότι εμείς εδώ δεν χειραγωγούμαστε, έχουμε άποψη και δεν θέλουμε νοθεσίες για να αποφασίζουμε. Αλλά το κυριότερο όμως, εκείνο που πάλι με προβληματίζει και αν ακούει ο κύριος Υπουργός, να τον αφήσω ο αγαπητός φίλος ο Νίκος, γιατί έχει σημασία, γιατί δεν θα έχουμε το περιθώριο Σαββατοκύριακο, κύριε Υπουργέ. Το κυριότερο είναι ότι αυτά τα οποία φέρνετε, νομίζω ότι το πρόβλημα κοινωνικά του επιτείνουν. Εκεί που πάμε να το λύσουμε, δημιουργείται άλλα περισσότερα κοινωνικά προβλήματα. Η πρώτη μου διαφωνία. Η διαφωνία η πρώτη μου είναι, ενώ δεχτήκατε το μεγάλο λάθος για να δείτε την ορθότητα της πρότασής μου, ότι έπρεπε να αποσυρθεί, λέγατε ότι θα έχουν αναδρομική ισχύ διατάξεις. Βάλατε στη συνέχεια τελεσίδικη απόφαση και μετά οριστική. Μπράβο, σωστό. Ερωτώ όμως, για πέστε μου, τόσοι που περιμένουν, που έχουν ασκήσει εκκρεμείς αγωγές στα δικαστήρια, που δεν έχουν συζητηθεί ή θα βγουν αύριο ή μεθαύριο, τι θα πούμε, όχι εγώ λέω στους συναδέλφους δικηγόρους, τι θα πούμε στις μανάδες, στους παθόντες, ότι αυτά σας τα καταργούμε? Δεν θα έπρεπε να έχετε μια μέριμνα ή αν θέλετε να υπάρχει με πρόβλεψη νομοθετική εξοδότηση με υπουργική απόφαση, κάτι να κάνετε και για αυτά? Θα τα πετάξουμε στον κρεμό? Το δεύτερο, δεν είχατε λάβει καθόλου μέριμνα για την ψυχική οδύνη. Το λαμβάνετε τώρα. Και πώς το λαμβάνετε, κύριε Υπουργέ? Μας δίνετε 6.000 ευρώ. Δηλαδή να πούμε σε μια μάνα που έχασε το παιδί, σε μια οικογένεια, ότι εγώ δεν λέω ότι τιμάται η ανθρώπινη ζωή με 6, με 10 ή με 15. Αλλά όπως έχουν πει τα δικαστήριά μας, το ποσό πρέπει να είναι εύλογο και δίκαιο. Θα τους πούμε λοιπόν ότι εμείς το αποτιμάμε, ότι κάνει 6.000 ευρώ η ζωή του παιδιού σου? Εγώ δεν μπορώ να το πω. Άμα εσείς μπορείτε να το πείτε, να βγείτε να το πείτε δημόσια. Το άλλο που ήθελα να παρατηρήσω, παρά την επιχειρούμενη τροποποίηση, συνεχίζετε και έχετε μέσα για το παραδεκτό της ασκήσεως της αγωγής να υποβάλει αίτηση στο επικουρικό κεφάλαιο με όλα τα αποδεικτικά έγγραφα. Και σας ερωτώ, ποιο το νόημα να υποβάλει αίτηση στο επικουρικό κεφάλαιο εγγράφος και αν δεν απαντήσει μετά να κάνει αγωγή? Εάν μεν λαμβάνατε την υποχρέωση μέσα από αυτό το νόμο ότι το επικουρικό κεφάλαιο θα πλήρωνε συγχρόνως στους 3 μήνες, να το δεχτώ. Εφόσον δεν πρόκειται να πληρώσει, ποιο το νόημα? Εφόσον οι αποφάσεις που έχουμε βγάλει τώρα, σας πληροφορώ για να ξέρετε, και τουλάχιστον έχει να λαμβάνει ο κόσμος, πάνε για το 2015. Ποιο το νόημα να λέτε φέρτε μου τα χαρτιά? Δηλαδή από τη μία θέλουμε σαν πολιτεία να πατάξουμε τη γραφειοκρατία και από την άλλη φέρτε μου τα χαρτιά, να τα δω, να τα εξετάσω, αν δεν τα φέρετε, θα δω το παραδεχτό και μετά θα ασκήσετε την αγωγή. Τι φιλοσοφία επικρατεί? Ποιος εισηγείται αυτά τα πράγματα? Θέλετε πάταξη της γραφειοκρατίας, δεν θέλετε? Και από την άλλη θέλετε να καταθέτω τα χαρτιά, να μην απαντάτε? Δώσετε λεφτά αμέσως. Το τρίτο που ήθελα να πω, το τελευταίο, σχετικά με ένα μεγάλο ζήτημα, και δεν μπορεί να σας βρίσκω όλους σύμφωνος στις κατηδίανες συζητήσεις, νομικούς και μη, ότι αυτή η πρόβλεψη δεν έχει γίνει και να το συζητάμε. Θα το πω απλά. Παίρνετε το αυτοκίνητο, κύριε Υπουργέ των Οικονομικών, και πάτε στη Λαμία. Στο δρόμο χτυπάω ξύλο. Είστε ασφαλισμένος? Με ακούτε, κύριε Υπουργέ ή κύριε Σύμβουλο? Με ακούτε λοιπόν? Ακούστε να σας πω τι θα πάθετε. Παίρνετε το αυτοκίνητο, πάτε στη Λαμία. Στο δρόμο χτυπάω ξύλο, σκοτώνετε 3. Δεν το θέλατε, έτσι? Εγώ σας το πω. Χτυπάω ξύλο, το χτύπησα. Είστε ασφαλισμένος? Σε ένα μήνα η ασφαλιστική σας εταιρεία πτωχεύει, ανακαλύπτει άδειά σας. Ξέρετε τι θα πάθετε? Μέχρι 100.000 θα σας καλύψει το επικουρικό και τα άλλα τα πληρώσετε εσείς. Νομίζετε ότι αυτό είναι δίκαιο και αυτό είναι ισοδύναμο μέτρο προς την κοινωνία? Λοιπόν, έχετε το περιθώριο μέχρι την Τρίτη το βράδυ να προχωρήσετε σε αυτές τις τροποποιήσεις. Αν δεν αποσύρετε, που εγώ επαναφέρω την πρόταση, να το ξαναδούμε συνολικά
αυτή τη διάταξη για το επικουρικό κεφάλαιο, να την ξαναδούμε συνολικά, αν δεν την αποσύρετε, να βελτιώσετε τουλάχιστον την ψυχική οδύνη, τουλάχιστον να μην πω το ποσό, για να μην. Ούτε εγώ δεν θέλω αν θέλετε να βάλω ποσόσωση πόσο αξίζει μια ζωή, να το βελτιώσετε όπως έχετε ακούσει τις εισηγήσεις από άλλους συναδέλφους και από τον κοινοβουλευτικό μας εκπρόσωπο και να προβλέψετε και αυτή την τροπολογία που σας είπα. Σας ευχαριστώ.